Γεια σας. Σήμερα θα δούμε ένα διαφορετικό μετασχηματιστή από τις άλλες φορές. Είναι ένας μετασχηματιστής αρκετά παλιός, ο οποίος λειτουργεί ακόμα, κατασκευασμένος στην Ελλάδα το 1965 από τη ΒΙΚ Ελλάς, όπως βλέπουμε και στην πινακίδα. Βλέπουμε τον ηλεκτρονόμο Buchholz, δοχείο διαστολής, ελαιοδείκτη, λαβές ανύψωσης οι κίτρινες και η πινακίδα με τα χαρακτηριστικά του. Βλέπουμε ότι είναι του 1965, ισχύος 2.800 kVA και με ιδιαίτερη συνδεσμολογία εδώ που βλέπουμε αστέρας 0. Αυτό εκκινεί έναν κινητήρα. Έχουμε ένα πρωτεύον 15 kV και ένα δευτερεύον 6 kV. Αυτό θα τροφοδοτήσει έναν κινητήρα μόνο. Αυτή είναι η δουλειά του και δουλεύει κανονικότατα. Το βλέπουμε πως έχει γίνει. Έχουν αλλάχθει όλα τα παρεμβίσματα. Έχει γίνει βαφή όπου χρειαζόταν. Έχει γίνει καθαρισμός των λαδιών. Βλέπουμε και από εδώ πως υπάρχει πινακίδα με τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Βλέπουμε ψηλά στο δοχείο την αναμονή για τον αφιγραντήρα και που είναι η άσπρη ταπούλα. Αυτή η σωλήνα έχει μια μεμβράνη, την ασημή που βλέπετε. Παλιά δεν υπήρχαν οι βαλβίδες υπερπίεσης, υπήρχε αυτή η σωλήνα, η οποία αν συμβεί κάτι θα πετάξει τα λάδια από εκεί.